Έλα, έχεις πρέζα. Ποιος είσαι ρε μαλάκα? Γιατί μιλάς, ετυχέζεις? Άντε ρε γάμο την Άντε Παναγία γάμι σου σου, μουνόσκυλο. Αρχιδομούνι! Γάμο το μούνι που σε Είσαι πέταγε. βολεύτης, το ξέρεις. Βρίζε κι άλλο, γελάω τώρα. Ναι, και εγώ ξέρω τα αρχίδια μου. Ακούς, έχεις αναγνώριση κλήσεως. Κατάλαβες? Έχεις αναγνώριση κλήσεων. Ναι ρε μαλάκα. Θα μου κλάσεις τα αρχίδια. Ναι, εσύ μου τα κλαις πιο μπροστά. Μονόσκυλο, μουνόπανο. Έλα ρε Γάμο το Κάζιου. Θεό σου. Παστορδέ. Ποιο θα γαμίσεις μωρή? Άντε ρε, καριολοπούτανε. Καριολοπούτανε. Πού τα μαθαίνεις αυτά ρε? Γαμιέσαι ρε μαλάκα. Ναι, γεια σου, το Βαγγέλη θα ήθελα. Θα σκίσω. Τι θα μου κάνεις? Σκίσω μουνάκι. Τι ωραία που γελάς. Γουστάρω. Γουστάρεις? Πέσω κιόλας ρε αρχίδι, θα χύσω κιόλας. Δεν μου λες, έχεις αρχιδία? Στον κόλο σου αυτά τι είναι ρε μαλάκα? Να στο δώσω να τα φας. Καλά εσύ μαλάκας είσαι. Θα τα τελείξω, δεν θα φας εδώ. Εσύ που τα φάγες. Εσύ που τα φάγες. Στη μάνα σου. Της μουνής σου. Βρε δεν γαμιέσαι, λέω. Άντε ρε μουνόσκυλο. Άντε ρε πάλι. Άντε ρε παλιά αρχιδωρινάτσα. Ελληνάτσα. Μουνόπανο. Πού έμαθες ελληνικά ρε? Μουνόπανο. Πού έμαθες ελληνικά ρε? Εγώ? Ναι. Εκεί που σε πηδούσανε. Άντε. Αρχίδι. Μπουρτζόβλαγε. Αρχίδι μουνόσκυλο. Γάμο της μάνας μου το μουνί. Κοίτα, πήραμε πολλούς μαλάκες. Σαν και εσένα μαλάκα δεν βρήκαμε όμως. Έλατε. Έχουμε ένα ραντεβού να δούμε τη μαλακία σου πόσο γουστάρεις. Έλα ρε μπάσταρδε, έλα που θες. Έλα που θες. λέγε. Πού μένει η μάνα σου? Δεν μου λες. Θέλω να σγαμάλω. Εγώ ξέρω που μένει η δικιά σου και την έχω κουτουπώσει. Εγώ ξέρω που μένει μαλάκα. Πού μένει ρε? Ρώτησε την από τη γαμούσα χθες. Αρχίδι, αρχίδι. Τι ξέρεις που είμαι τώρα? Στη μάνα σου. Ακούς? Μ' ακούς ρε? Το έκλεισε. Γαμίσου ρε μαλάκα.